Αυτό το κέικ ροδάκινο θα γίνει το αγαπημένο σου. Το μείγμα του κέικ είναι πάρα πολύ απλό. Θα βάλω το κεφίρ με γεύση ροδάκινο, ζάχαρη, βασικά όλα τα υλικά μαζί, βούτυρο λιωμένο, τη βανίλια. Να τα ανακατέψω έτσι λίγο. Και τώρα θα προσθέσω και τις σκόνες, το αλεύρι με το αλάτι και το baking powder. Ήρθε η ώρα για τα ροδάκινα, τα οποία θα τα κόψω σε λεπτές φέτες. Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι να πάρουμε τη φόρμα μας, θα βάλω μέσα μία λαδόκολλα έτσι στον πάτο, θα ρίξω βουτυράκι, το οποίο όμως θέλω να πάει και στα τυχώματα. Ρίξω και ζάχαρη, έτσι ομοιόμορφα στον πάτο, γιατί τώρα θέλουμε να καραμελώσουν και τα ροδάκινα. Και θα ξεκινήσω να τα στρώνω γύρω-γύρω. Τώρα θα ρίξω από πάνω το μείγμα του κέικ και θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά. Αφού βγει από το φούρνο και το αφήσουμε περίπου 1 τέταρτο εδώ έτσι μέσα στη φόρμα, θα το αναποδογυρίσω. Είναι απίστευτα αρωματικό. Έχει τέλεια γεύση από το ροδάκινο.